την απόδοσή του και κυρίως την υποδοχή που ούτε τώρα είναι καλή στον Ούρναουτ. Ο Κουρνέτας πέρασε και ο Αγκάμες στον Παπαδημητρίου. Εκπληκτική αντίδραση για το λίμπερο του Ολυμπιακού. Ο Μίλκοβιτς στον Γκέριτς 3-3. Πολύ δύσκολη επίθεση στο πρώτο ντέρμπι των κουμπάρων. Στο πάλα θα ξαναδείτε εδώ. Όχι, αυτό είναι το τελείωμα της φάσης με τον πόντο από τον Μίλκοβιτς. Πλωτ σέρβις και τώρα στο Λάπα χαλάει η υποδοχή. Επίθεση με Λάπα κοντά στο μπλοκ του Ολυμπιακού. Ίδιο σκηνικό για το 3-4 με... Λάπας, Ούρναουτ, πάλι 3 μέτρα ο Κουρνέτας. Μίλκοβιτς στο μπλοκ, κοντραμπάλα για τη διαφορά στους 3. Ντεπέστελε Αντράε, τρίτος πόντος του Ολυμπιακού από μπλοκ. Ο Τζούριτς 7-6. Δεν ήταν Τρίτο μπλοκ του Ολυμπιακού στο... Ναι. Ούρναουτ. Καλή υποδοχή ο Λάπας, Ντεπέστελε βάλε δάχτυλα για να προλάβει τον Τζούριτς. Κόντρα επίθεση ο Μίλκοβιτς στο Στεφάνου, 14 όλα. Στη μέση του Στεφάνου. Υποδοχή ο Λάπας. Ντεπέστελε Αγκάμες, άμυνα ο Ριβέρα. Κόντρα επίθεση με την επιλογή του Κουρνέτα να είναι ο Μίλκοβιτς από τα 3 μέτρα. Πέρασε από τον Γκέριτς, 18-19. Έξυπνος πόντος εδώ από το Σέρβο, κόντρα στον κουμπάρο του. Ήταν δύσκολη επίθεση πίσω από τα 3 μέτρα. Εδώ συνήθως οι κεντρικοί δεν δίνουν μπλοκ. Λάπας και ο Αντράε είναι εκτός κλίματος παιχνιδιού. Στεφάνου δυσκολεύει τον Ντεπέστελε. Πάλι Αγκάμες με μπλοκ. Ντουμπλάρει ο Αντράε. Περιμένει ο Ανδρεάδης. Λάπας με διπλό μπλοκ. Σκοράρει ο Τζούριτς για το 19-22. Τέταρτος πόντος του Ολυμπιακού από μπλοκ. Ακούμε τον Τάσο Μπαϊρακτάρη. Μίλκοβιτς, καταπληκτικό jump service. 20-24. Ο Ολυμπιακός έχει 4 ευκαιρίες να προηγηθεί του Παναθηναϊκού. Ουσιαστικά αρχίζει από την αρχή η μάχη πρωτιάς στην κανονική περίοδο, αφού μπαίνει στο κόλπο και η Πάτρα και ο Ηρακλής. Ο Μίλκοβιτς στο μπλοκ. Ο Γκέριτς η κόντρα επίθεση από δύσκολη θέση. Ο Λάπας σταματά στον Τζούριτς και τον Μίλκοβιτς για το 1-3. Ως τώρα έχει δεχτεί 4 μπλοκ, αν δεν κάνω λάθος, ο Λάπας. Το μπλοκ του Ολυμπιακού είναι καλά στημένο, διότι η επιθέση του Λάπα είναι αναγκαστικά στη διαγώνη. Ότι κλείνει τώρα ο Τζούριτς. Που γνωρίζουν βεβαίως. 2-4 ο Αγκάμες με μπλοκάουτ. Κουρνέτας, Ούρναουτ το μπλοκ. Κόντρα επίθεση για το 3-4 με την επιλογή του Ντεπέστελε να είναι ο Αγκάμες. Μέσα το εντυπωσιακό μπλοκ του Τζούριτς. 2-5. Οι εξαιρετικές τοποθετήσεις των χεριών ο Τζούριτς. Κοιτάξτε την πάσα του Ντεπέστελε και πώς ο Τζούριτς κατεβάζει στη διαγώνιο. Ούρναουτ στην ευθεία. Λάπας καλή υποδοχή. Ντεπέστελε το μπλοκ στον Ανδρεάδη. Κόντρα επίθεση με Κουρνέτα, Μίλκοβιτς διαγώνια. 2-6. Ο Ολυμπιακός του Παναθηναϊκού. Το μπλοκ του όμως είναι εξαιρετικό στο 2 και το 4. Εδώ ο Μίλκοβιτς πάει εξαιρετικά στη διαγώνιο για να αποφύγει διπλό μπλοκ. Μίλκοβιτς δυσκολεύει το Στεφάνου, προλαβαίνει ο Ντεπέστελε. Το θέμα είναι να περάσει ο Αγκάμες, δεν μπορεί από εκεί μέσα από την αντένα. Το επίπεδο των ομάδων. Κουρνέτας, Μίλκοβιτς, ο Ντεπέστελε δεν μπορεί. 15-18. Ο Ολυμπιακός έχει σταθερό προβάδισμα. Ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να το ψαλιδίσει. Ομάδα Ισίδωρε στο σημερινό παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός ψάχνεται και είναι δικαιολογημένο αυτό που λέει ο Λεώνης. Κρίστιανσον και ζήτησε μεγαλύτερη προσοχή σε Ριβέρα και Παπαδημητρίου στην υποδοχή. Ο Τζούριτς πρώτος χρόνος. 18-19. Για μία ακόμη φορά του ζήτησε να προσέχουν τον μπλοκ τους, να το διαμορφώσουν κατάλληλα, να σταματήσουν τον Ιβάν Μίλκοβιτς. Ο οποίος εδώ δυσκολεύει τον Κυριαζή. Ακούμπησε η μπάλα πριν προλάβει ο ακραίος του Παναθηναϊκού από την Πρέβεζα. 18-20 Γκέριτς. Ριβέρα. Μίλκοβιτς. Άμυνα ο Κυριαζής. Πρόλαβε ο Λάπας. Κυριαζής διπλό μπλοκ από τον Ούρναουτ το πόντος. 20-21. 1-7 η πόντι από μπλοκ. Και από το Ρέντι Ολυμπιακό. Και 7 χαμένους βαθμούς στον πρώτο γύρο. Ούρναουτ στην ευθεία στο Λάπα. Πάλι 3 μέτρα ο Ντεπέστελε. Και παίζει πάλι με τον Αγκάμες ο Τζούριτς. 20-22. Λογικό είναι κάποια στιγμή να πόντος δεχτεί του μπλοκ. Ολυμπιακού από μπλοκ. Ναι, γιατί παίζει με πολύ ψηλά ποσοστά στην επίθεση. Κάποια στιγμή είναι λογικό να το σταματήσουν. Όλα τα μπλοκ του Τζούριτς ή τα περισσότερα για να δεν είναι. Καλό σερβίς στο Κυριαζή. Λάπας. Ο Αγκάμες με τριπλό μπλοκ. 21-24. 3 ευκαιρίες ο Ολυμπιακός για το 2-0 στην Γλυφάδα. Δεύτερο στόπ στον Αγκάμες. Από το 20-20 και μετά ο Παναθηναϊκός έχει δεχτεί 3 μπλοκ. 2 στον Αγκάμες, 1 στον Κυριαζή και έχει... Ντεπέστελε στα 3 μέτρα Ούρναουτ. Κουρνέτας Χοφ. Δεν πρόλαβε ο Στεφάνου. 1-1.
Παναθηναϊκός για δεύτερη φορά στο πρωτάθλημα χάνει με 2-0. Στην Ερμούπολη γύρισε το εις βάρος Φίνικας Λαμία στη Σύρο, αυτήν την ώρα στις 7 το πρώτο σερβίς. Αντράε 2-5 Τζούριτς. Παναθηναϊκός χωρίς υποδοχή, είναι πολύ δύσκολο. Μίλκοβιτς 2-6. Ο Τάσος Μπερακές και ο Πούλιος στο 3-1 του Ολυμπιακού στη Λαμία, αλλά απόψε σε μάτς ντέρμπι ηγείται πραγματικά του Ολυμπιακού. Εκεί κατά συνέπεια πάει η αλυσίδα μετά. Άσος του Μίλκοβιτς, ο πέμπτος, 2-9. Η Κατερίνα Ιωακίμ. Ακριβώς επειδή όλα... Ο Κολομβιανός Λίμπερ Μαναγκάμες. Ούρναουτ. Τζούριτς. Είναι πολύ καλή πρωτιβάλα ο Κουρνέτας. Ο Ολυμπιακός πέραν του ότι προηγείται, δείχνει μετά το 0-1 απελευθερωμένος με πολύ τον Γκρίμπιτς και τον Μίλκοβιτς. Γιατί εκεί είναι ο ορισμός του πάθους, αυτό μεταφέρει ο Μίλκοβιτς. Φλότινγκ ο Γκουρνέτας, Ντεπέστελε Αγκάμες, η άμυνα του Ούρναουτ. Ο Στεφάνου καλύπτει, ο Ντεπέστελε πάει στον Αντράε, μέσα το μπλοκ του Χοφ και του Μίλκοβιτς. 5-14 στους 9, ακούμε την Κατερίνα Ιωακίμ. Δεν είναι ντέρμπι αυτό, πρέπει να έχετε μεγαλύτερο πάθος. Μπείτε μέσα και παίξτε με πάθος σαν να ξεκινάει τώρα. Ριβέρα 6-16. Διαφορά στη μεγαλύτερη τιμή της. Στο τρίτο σετ πόσους άσους έχει ο Ολυμπιακός? Πάνω από... Ψάρας. Παπαδημητρίου. Χοφ. 7-17. Και τώρα ο Κυριαζής δυσκολεύεται στην υποδοχή. Αγκάμες μέσα ο Τζούριτς. 12 το μπλοκ. 7-18. 12 το μπλοκ. Έχει σβήσει για τα καλά η μηχανή του Παναθηναϊκού. Έχει υπερθερμανθεί. Σαν δεκαετία. Ακόμα και 3-0 μπορεί να βρει κανείς με γεμάτους πόντους για τον νικητή, όπως το 3-0 του Ολυμπιακού την 8η αγωνιστική το 2005. Σάρας Αντράε, κι άλλο μπλοκ ο Μίλκοβιτς, 7-20. Δεν θυμάμαι πάντως σετ να έχει λήξει με μονό αριθμό πόντων για κάποια ομάδα. 22η αγωνιστική φινάλε κανονικής περίοδου το 7 είναι το σετ με τη μεγαλύτερη διαφορά την τρέχουσα πέρυσι 7η αγωνιστική στο Ρέντι. Ψάρας, Αγκάμες, Κουρνέτας, Ριβέρα, ο Ούρναουτ, 7-21. Θυμάσαι σετ απίθανο πάρτι κάνει ο Ολυμπιακός. Με μονοψήφιο αριθμό με μονοψήφιο πόντων. όχι. Σε ντέρμπι. Μπιέρνα Αντράε, Ριβέρα, Κουρνέτας, Τζούριτς, 8-22. Ο Ολυμπιακός στη σειρά αγωνιστική μετά το 3-0 της Πάτρας, η οποία έκανε την καλύτερη εφετινή της εμφάνιση, στη μάχη για την πρώτη θέση στην κανονική περίοδο. Γκέριτς με τη βοήθεια του φιλέου Ούρναουτ. Κουρνέτας, Ούρναουτ στο κεφάλι του Κυριαζή, 9-23. 22η νίκη του Ολυμπιακού σε 108 ντέρμπι. Ούρναουτ, Στεφάνου δύσκολα, ο Παναθηναϊκός χωρίς υποδοχή, είχε εκτροχιαστεί στο μάτς. Κι άλλο μπλοκ, ο Αντράε αντιδρά στο μπλοκ του Τζούριτς. Κυριαζής, κι άλλο μπλοκ ο Τζούριτς. 9-24. Αγκάμες, Ούρναουτ, Κουρνέτας, ο Ριβέρα τελειώνει το μάτς. 11-25, 0-3 στην καλύτερη εφετινή του εμφάνιση ο Ολυμπιακός. Σε μία από τις καλύτερες εμφανίσεις των τελευταίων χρόνων, τα συγχαρητήρια του Λεόνι στον Κρίστιανσον. Συμπαγής ομάδα κατά